Ρε μαλάκα Μπακατσιάκο, γιατί αύριο αγόρι μου? Ποιας Παναγίας και της Παναγίας τα μάτια ρε μαλάκα να πούμε? Εγώ εδώ δεν είμαι στο γραφείο μου, δεν δουλεύω ρε. Τι με νοιάζει ρε? Στις 15 του μήνα δεν μου πες? Όχι αγόρι μου. Σε μία ώρα θα... Μου το κλείσε. Το γαμίσω το μπούστι. Εμένα ρε. Ρε πούστη Μπακατσιάκο εμένα ρε. Πούστη να πούμε. Καλά ρε παιδί μου. Θα σου βάλω τον ταΐγετο στον κόλο πέτρα ρε. Ποιοι είναι εδώ? Στείλε το χοντρό και το δερμοσύμφωνο από τον Μπακατσιάκο. Αμέσως αφεντικό. Τώρα! Στέλιος, γνωστός σαν Στυλιάρης, φυλακές και τα διάφτα, μεγάλη μαφία.